Γραμμένοι ψηφοφόροι 90. Ψήφισαν 84. Έγκυρα 83. Έλαβαν Εφραίμ Γκρίνος 10. Μούζουρας Χρήστος 48. Ο Ανδρέας Ουνουφρίου Ανδρέας 1. Και Χριστοφή Ξενοφών 35. Άκου φίλε μου, 90 ψήφοι, 4 υποψήφοι. Είναι τα κακολουάτε Θεέ μου. Μα η δημοκρατία έτσι είναι, δάσκαλε μου. Όποιος θέλει βάλει υποψηφιότητα. Εμείς σαν δημοκρατία μου θέλουμε ρε Γιάννη. Εμείς σαν βούρτουλα μου θέλουμε. Που μητσίλων μεγάλων. Μόνο έτσι να νιώσουμε την ατηρέ. Άμα είμαστε μονιασμένοι. Σαν συμπαρινία μου λέει, οι δυο τον ένα δέρνουν τον, οι τρεις σαλαπατούν τον. Οι 4 σκοτώνουν τον και οι 5 κουβαλούν τον. Ακόμα ένα αποτέλεσμα, αγαπητοί ακροατές. Στις Μαρινάδες Μαντινάδες σήμερα στις και 30 στο ΡΙΚ 1, με φιλοξενούμε τον Ανδρέα Ανδρέου, θα φτιάξουμε χοιρινή τηγανιά μεθυσμένη και σουφλέ σοκολάτας. Μείνετε συντονισμένοι στις 30. Μαρινάδες Μαντινάδες με τον Γιάννη Πρατικάκη καθημερινά στις 3:30 το απόγευμα στο ΡΙΚ 1. Η κλασική σειρά, Bonanza, είναι μία από τις διασημότερες αμερικάνικες τηλεοπτικές σειρές της δεκαετίας του 1960. Διαδραματίζεται στην Άγρια Δύση της δεκαετίας του 1860. Η ετυμολογία του τίτλου είναι ισπανικής προέλευσης και σημαίνει κατά προσέγγιση «παχιά φλέβα χρυσού». Καθημερινά, στις 5 το απόγευμα, στο ΡΙΚ 2, Βλέπετε ΡΙΚ 1. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Είναι του σωστό να μου πεις ψέματα τσαούσι. Στο κάτω-κάτω των άντραν της που εσκοτώσαν, δεν κανένα ξένο. Ναι, αμάνι που ψέματα. Ήταν. Οι έμπες που έμπησες σου τον ήβρες δάμε. Ναι, αμάνι του ψέματα, μα λιχά έκρυψα. Είναι τα λόγο. Δεν τα γίνει τα λόγο. Γιατί με έκρυψες γεμ. Μα αρέσκεις να ρωτάτε όλοι μες στον το χορκό. Άμα πρέπει να ρωτήσουμε, να κρύψουμε. Ναι, να κρύψετε, γιατί δεν είναι η δουλειά σας. Να μπω καμνίγαμε τούτη μαΐρισσα. Ριέλη του πας στο τραπεζούι. Όχι, μένε γης πάνω χαρίς. Κύριε λέει, στο μότσο μας τα δικά της τα πράγματα να μένει γης της ιόρ. Καλά, κύριε είναι την κόφτη και κόφτης εσένα. Και κατά ολόν, εσού και έμπουσε. Εγώ είμαι Μαρίτσα, γειτόνισσα δα που πίσω. Καλά, καμνίσα μαχάτε. Για έσω σου για πόξω και που να σε θέλω να σου μιλήσω να συντύχουμε. Να με δα έπωξω καρτερό. Όχι, ξαπολάς. Να μου πες, να ακούσα τσαούσι. Όχι, εντάξει, λάμνε να πόξω και εντάξει, λαλό.